στο μπεκαρεγιατρικό, στο μπεκαρεγιατρικό. Sa xila na te da baj, xila na te da baj, dane sa dele, ta geni dane sa dele. Sa xila na te da baj, xila na te da baj, dane sa dele vdaj, i dane sa dele vdaj. Ja se gramine. Ευχαριστώ. Στα παιδιά μας και από καρδιάς θα ευχαριστούμε για την αποψινή τους παρουσία εδώ. Ίες και χαιρετίες οφείλονται μόνο τον Γιώργο τον Ουστραπασίδη, τον αρχιτεκτονίδη του Τέστη. Μη φεύγετε γιατί στα τελευταία θα λέω σας έναν μεσέντεμέτρο, έναν παραστράγκαλο θα ξεραχούστουν σαν γέντα. Μη φεύγετε. Συνεχίζουμε. Δεν θα παραλείψω να πω ότι λιράρης του χορευτικού συγκροτήματος του Συλλόγου Ποντίων Μενιδίου και Αττικής ο Ευτήρης είναι ο Λάζαρος ο Σιρανίδης. Ο Λάζαρος ο Σιρανίδης που είναι κοντά στα παιδιά μας, παίζει στο Σύλλογο και μαθαίνουν τα παιδιά μας στους χορούς, αλλά απόψε για λόγους προσωπικούς δεν μπορέσαμε να τον έχουμε εδώ κοντά μας. Θα συνεχίσουμε τώρα. Θα συνεχίσουμε με έναν άλλον Μακεδόνα που κι αυτός ακούραστος στο κάλεσμά μας ανταποκρίθηκε και είναι κοντά μας. Ο Μωυσής, ο δικός μας ο Μωυσής. Και μετά ο Μωυσής, αυτή δικός μας, πού το βρήκε στο δικό. Και μετά ο Μωυσής τον ρωτάψει το γονατό. Και μέχρι που να φτάει την Κερακέρα, θα λέω σας έναν μεσέλ. Είμαστε έτοιμοι, κυλιώσα, σαν τελευταία λέει αυτό, για να μην φεύγετε. Πάμε Μωυσή, πάμε Ρίσα, σύρονται το ξέρεσης και δεν με τολμεί η καρδία θα λυγούνται. Ο μικρός ο δικός μας που είναι, μου. Τώρα, με τον άλλο μικρό.
αδάμονες και αν δεν τρέχαμε παρακάτω θα με κοίμονες. Αν δεν τρέχαμε παρακάτω θα με κοίμονες.
κύρος της Ορθοδοξίας. Και να αναφερθώ σε ποιον? Στον Βυσαρίωνα. Γύρω στα 1600. Τι ρόλο έπαιξε ο πνευματώδης αυτός ειρηνικός για να σώσει το Βυζάντιο, μέχρι που πέρασε στον καθολικισμό, παρολίγο να γίνει Πάπας. Αλλά δυστυχώς οι διαλόγους ρατσιστικούς δεν του το επέτρεψαν. Μόνο και μόνο να σώσει το Βυζάντιο από τους Οθωμανούς. Να αναφερθώ στο Χρύσανθο. Είναι γνωστή η προσφορά του στο ποντιακό στοιχείο. Να αναφερθώ στον παππού μου, 80 χρονών, βιβλική μορφή, θηριώδης καρδιακή απά, επίανε την εντερήν εμένα σακέβασα και χόρευε τότε. Και να αναφερθώ στον νεότατο σημερινό ιερέα. Είναι ελπιδοφόρα μηνύματα. Δεν χάνεται αυτός ο τόπος. Μεγαλουργεί αυτός ο τόπος με τον πολιτισμό του και με την παράδοσή του. Συνεχίζουμε. Είναι ο Ανέστης ο Θανασιάδης. Το 84 το Σεπτέμβρη, 15 το Σεπτέμβρη, ημέρα Σάββατο, στο Λυκαβητό, για πρώτη φορά ο ΕΟΤ μας παραχωρούσε το Λυκαβητό. Αλλά προσέξτε, επί ενοικείο, πληρώσαμε εμείς οι πόντοι νίκη στον ΕΟΤ. Το ενίκιον ντεμεκ. Ενοικίασαμε το θέατρο, ναι, γρίξετε. Ναι. Και παίξαμε τον Λαζάραγα το 84 το Σεπτέμβρη. Το πρωί τα νέα είχαν έναν απολογισμό. 3 περιφερειακοί δημοτικοί θείες κάναν 380 εισιτήρια. Εμείς με το Λαζάραγα 1600 εισιτήρια. Εκεί λοιπόν μετά την παράσταση είχαμε και παραδοσιακούς δημοτικούς χορούς. Θείες στιγμές. Εκεί παρουσίασα ένα μικρό παιδάκι. Το έχω μαγνητοσκοπημένο. Και την παράσταση και τους χορούς και αυτό το μικρό το παιδάκι που τραγούδισε είναι ένα μακρύν γκαϊντέν. Ο Άρης ο Ηλιάδης είναι κοντά μας. Άρη Ηλιάδη Ρίζαν. Έλα για Ευρώπο. Εντράλει με τον Άγουρος. Εξέγε Μαρία Σακέκαλα και ο τώρα θα είμαστε ο κάμπος. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, αγάπη, ειρήνη και πάντα τέτοια. Και 40 μίλα κοκκινά πουλί, 40 μίλα κοκκινά γιαύρι, σ' ένα μαντήλ δεμένα. Και 40 σέβδας κι ανεφθάς πουλί, 40 σέβδας κι ανεφθάς γιαύρι, και βρήξα μόνο εμένα. Για έλα, έλα πουλί, και με τεμένε έλα γιαύρι, αν το τέσω το τερεμά πουλί, θα σρί και πέπερτα πουλί. Και θα σρί και πέπερτα πουλί. Έλα Θανασιάδη, με όσους αρέσει να έμπροβας. Και το μάτιας στον ουρανό τον ήλιο κατέβασνε, το μάτιας στον ουρανό τον ήλιο κατέβασνε. Πόσα καρδόπα έκαμψες και πόσα αναστένασνε, πόσα καρδόπα έκαμψες και πόσα αναστένασνε. Και τη νυχτάνοντες τραγωδό ρε θάρρον εκλεγώ, τη νυχτάνοντες τραγωδό ρε θάρρον εκλεγώ. Έρχονταν ρωτούνε με, εγώ τι δεν κυλώ, έρχονταν ρωτούνε με, εγώ τι δεν κυλώ.
τα τοματέματα σαν αιμαλάει τα κάλιας, αλαιμαλάει τα κάλιας και περιστερό πακελαϊδόν σε μορφό την εγκάλιας, σοχλική την εγκάλιας και περιστερό πακελαϊδόν σε μορφό την εγκάλιας, σοχλική την εγκάλιας. Γιάσα παιδιά, γιάσα, έγαπνα παλαλούτουνε, καραγόδο σακάσα, καραγόδο σακάσα, έγαπνα παλαλούτουνε, καραγόδο σακάσα, καραγόδο σακάσα, και έγαπνα παλαλούτουνε, καραγόδο σακάσα, καραγόδο σακάσα. Τα φτώχα παιδεία πάση ξενίδια, τα φτώχα παιδεία πάση ξενίδια, τα χωριά ευκαιρόφανε. Πεμνά γεροντάδες, μωρά και γρεάδες, στο σπίτι καρά ποθάνε. Πεμνά γεροντάδες, μωρά και γρεάδες, στο σπίτι καρά ποθάνε. Πεμνά γεροντάδες, μωρά και γρεάδες, στο σπίτι καρά ποθάνε. Σενίδια το φαρμακής πολύ δυνατό, στην καρδιά με ποτήρι ατυχινάτο. Ζώνε με αρωθυμιά για να κλεσκόντα, σιγαρίδες αμορατών σου μανεργόντα. Ζώνε με αρωθυμιά για να κλεσκόντα, σιγαρίδες αμορατών σου μανεργόντα. Θεμένες πάνε στα ανθρωπιά της αλογήφωτης, θεμένες πάνε στα ανθρωπιά της αλογήφωτης. Για μ' να χαντάνε κι άλλο κόσμος είναι αυτής, κι άλλο κόσμος είναι αυτής. Για μ' να χαντάνε κι άλλο κόσμος είναι αυτής, κι άλλο κόσμος είναι αυτής. Αχ και βάχλαινε παντού την κοσμή τα στόματα, αχ και βάχλαινε παντού την κοσμή τα στόματα. Να ποθάνε οι άνθρωποι και χωρούσα χώματα, και χωρούσα χώματα. Να ποθάνε οι άνθρωποι και χωρούσα χώματα, και χωρούσα χώματα. Πότε θα παντρεύουμε σε Άρη? Ακόμα νωρίς καλά. Δεν αναφέρθηκε. Θα ήθελα να σταθώ σε ό,τι αφορά την εκδήλωσή μας και θα ήθελα να τονίσω σε όλους εσάς, γιατί μόνο με τη βοήθεια όλων μας θα προχωρήσουμε. Να καθιερώσουμε αυτή την εκδήλωση. Αλλά ελπίζω να είναι παραπέρα. Στο στάδιο ειρήνης και φιλίας, αν είναι δυνατόν, σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού και όλους τους συλλόγους ποντίων της Αττικής. Και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Παρακαλώ τον επίτιμο πρόεδρο του συλλόγου μας, κύριο Θεόδωρο Κιαχόπουλο, να έρθει να μας πει δύο λόγια. Δεσποινίδες και κύριοι, η διοίκηση του Συλλόγου Ευκλήδης σας καλωσορίζει στην πρώτη παμποντιακή πολιτιστική εκδήλωση Αττικής. Η αθρώα προσέλευση σας δικαιώνει την πεποίθησή μας για την σπουδαιότητα και την αναγκαιότητα μιας τέτοιας εκδήλωσης. Σκοπός της σημερινής βραδιάς είναι η προβολή
του παραδοσιακού τραγουδιού και χορού μας. Συγχρόνως η απονομή τιμής σε ένα σεμνό καλλιτέχνη για την προσφορά του στο ποντιακό και μη τραγούδι, στον μοναδικό Χρύσανθο. Ας γίνει αυτή η βραδιά μια αρχή για την σύσφυξη των φυσικών δεσμών που υπάρχουν μεταξύ των ποντίων και μέσα από τους ήχους της λύρας να διασώσουμε το παρόν και την ενότητα. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε την λύση των δίκαιων αιτημάτων μας, όπως είναι η σύνταξη, η κατοικία, η εξέβρεση εργασίας, η αποδέσμευση της ανταλλάξιμης περιουσίας των ποντίων. Τα προβλήματά μας είναι πολλά και ζωτικά, που ζητούν τη λύση τους. Η πορεία μας μέσα στο χρόνο, ξεκινώντας το 8ο αιώνα π.Χ. με την ίδρυση της Συνόπης και της Τραπεζούντας από τους Έλληνες της Μιλητού, αποδεικνύουν την μοναδικότητα αυτού του λαού. Πολιτιστικά επιτεύγματα, αναρρύθμιτα παραδείγματα ανδρείας και αυτοθυσίας αποτελούν την ιστορία του αλυσμόνητου πόντου. Άνθρωποι που κατοικούσαν σε μια δυσπρόσβατη και άγονη χώρα κρατούσαν στα χέρια τους το εμπόριο της Μαύρης Θάλασσας. Διέθεταν τυπογραφία, λογοτεχνικά βιβλία, περιοδικά, εφημερίδες, θέατρα, λέσχες, ευαγή ιδρύματα. Ανέπτυξαν μια εκπαίδευση πλατιά και προοδευτική. Στον Πόντο, κυρίες και κύριοι, το 1919 υπήρχαν πάνω από 1.400 σχολεία και οι μαθητές αριθμούσαν τους 86.000 με μια έκταση 87.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Και όμως όλα αυτά, μαζί με τους ακρίτες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, τους αντάρτες που αγωνίστηκαν για την διατήρηση της ελληνικότητας και την ανεξαρτησία του Πόντου, τους 400.000 νεκρούς της αιματηρής περίοδου το 1922 και 1923, δεν αξιώθηκαν μέχρι σήμερα να τύχουν της ιστορικής αναγνώρισης που τους αρμόζει. Με την περιθωριοποίηση της ιστορίας μας διατρέχουμε άμεσο κίνδυνο αποκοπής από το ιστορικό μας παρελθόν. Οι ζωντανές πηγές εξαλείφθηκαν και παλεύουμε μόνο μέσα από τον χορό και το τραγούδι και το θέατρο να διατηρήσουμε την ταυτότητά μας. Η γραπτή και η προφορική μας παράδοση, τα προπήρια έχουν πέσει και κάθε προσπάθεια περίσσωσης τους παίρνει ακόμη μεγαλύτερη σημασία. Η σύνδεση του σήμερα με το ιστορικό χθες, κυρίες και κύριοι, αποτελεί επιτακτική ανάγκη, καθώς λαός που δεν γνωρίζει τις ρίζες του είναι καταδικασμένος εκ των προτέρων σε αφανισμό. Άραγε πόσοι από τους νέους της τρίτης γενιάς γνωρίζουν ότι ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, αυτός ο χαρασματικός αρχηγός της Επανάστασης, είναι τέκνο του Πόντου, είναι τέκνο αυτού του λαού. Πόσοι είναι οι νέοι που φωτισμένοι από τους αγώνες των προγόνων τους στέκουν με σεβασμό και υπερηφάνεια απέναντι στην καταγωγή τους. Η συνείδηση διατηρείται, κυρίες και κύριοι, με τη γνώση. Γι' αυτό είναι απαραίτητη η διαφύλαξή της και προβολή της μέσω των μαζικών μέσων ενημέρωσης και των σχολικών βιβλίων. Απαιτούμε πλέον αναγνώριση της γενοκτονίας και δικαίωμα στη μνήμη. Για να μπορέσουμε επιτέλους να ακολουθήσουμε μια νέα πορεία αναγέννησης. Ο Σύλλογος Ευκλήδης με την οργάνωση αυτής της βραδιάς θέλησε να συμβάλλει στην προσπάθεια αυτή. Ελπίζουμε ότι η εκδήλωση αυτή θα αποτελέσει την αρχή μιας σειράς τέτοιων εκδηλώσεων, μέσα από τις οποίες ο Γεροπόντιος θα ξαναζήσει το παρελθόν και το νέο βλαστάρι θα βρει την ταυτότητά του. Τέλος, ακόμη μια φορά σας ευχαριστώ
που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Και εδώ, κυρίες και κύριοι... ΕΚΟ, Πρατήριο Υγρών Καυσίμων, Πάνθος 48, Αχαρνέ, Μενίδη. Προσέξτε, για μια ταχύ εξυπηρέτηση στο κατοίκον διανομή πετρέλαιου, τότε εμπιστευτείτε το δικό μας σταθμό. Τηλεφωνήστε να σας εξυπηρετήσουμε στο 2468 054. 2468 054, πετρέλαιο θέρμανση διανομή στο σπίτι. Τηλέφωνο 2468 054. Τζάμια, κρίσταλα, καθρέπτες, εχώρια ευρωπαϊκά παντός τύπου. Ανέστης Παπάζογλου. Πάνθος 53 ή Πάνθος 150 και Ελαθέα Γωνία. Τηλέφωνο 2464 152 2467 330. Επισκεφτείτε μας για οτιδήποτε τζάμια χρειάζεστε. Διπλά, ηχομονωτικά, θερμομονωτικά, άλλα εξίσερα, τρίπλεξ. Ανέστης Παπάζογλου. 2464 152 ή 2467 330. Ανέστης Παπάζογλου. Τζάμια, κρίσταλα, καθρέπτες, εχώρια ευρωπαϊκά παντός τύπου. Πάνθος 150 και Ελαθέα Γωνία. The time, Sammy? 1:45 precisely. She's 3/4 of an hour late. Do you think something's happened to her? Jenny's always late. It's her most endearing quality. It's so unfair, Sammy. Just when Larry and her were getting along so well. Whoosh! The blue line round the wee-wee bottle. Amanda, what are you talking about? Jenny's pregnant. Oh, my God. How did it happen? She went to see George last night to tell him. What's it got to do with George? It's his baby, Sammy. She worked it out in a filofax. They've got an insert for everything, haven't they? Larry's been so understanding. He even said George had a right to know. That's a cruel life. Now, our Larry, he would have made a wonderful father. Well, it was the luck of the draw, really, wasn't it? Well, Jenny was having a crisis. It was a very busy week. Speak of the devil. Mum's the word. No champagne, Sammy, quick as you can. Oh, yes, sir. Hello, Larry. Don't talk to me now, Amanda. I'm doing a deal. I only said hello. Oh, take no notice of him, Amanda. He's pretending to be a grown-up. Oh, I see. So, what happens now? You signed this agreement. And the cock crows 3 times. I don't like your attitude, Morris. I'm sorry, that was unnecessarily dour. This is very exciting for me, David. Great challenge. Thank you for letting me be involved. Yes, thanks, David. Now, when do we start throwing old age pensioners out in the street? Thank you, Sammy. There's 30,000 in here, and I don't ask questions. All I want is vacant possession as soon as possible. So, don't lose it, son. It isn't insured. You know what I mean? David, why don't you do the payoffs? The tenants don't trust me. I wonder why. Look, if you don't want this deal, Morris, there are plenty of others who do. We'll start this afternoon. Here's to a long and fruitful association. Welcome aboard, Larry. Oh, what the hell. Someone's going to do it anyway. Cheers. So there you are! Mandy! Could you come back later? Oh, I'm sorry about lunch. So you bloody well should be. I've been waiting at Sammy's for an hour and a half. I've had 2 brandies, 3 vodkas, and something brown with a cherry in it. I'm so sorry, Mandy. I completely forgot. Honestly, Jenny, it was so embarrassing. All the men kept staring at me. One of them even winked on his way to the toilet. Amanda. And then a very ugly chartered accountant asked me if I did French lessons. It was so degrading. I know. Oh, Jenny. What's the matter? You look terrible. I'm going to tell you, Mandy. You're not going to like it. Try me. I stayed the night at George's. I'm going back to Sammy's.
I'm not drunk enough to cope with this development. Mandy, you have to listen to me. I'm so confused. I can't get hold of Larry and I've got to talk to someone. Go on, then. It was so strange seeing George again. I'm sure it was. It must have been awful for you. Strange and horrible. We were like panthers, pacing round each other, scratching and spitting. He was like a stranger to me. It was so ugly, so cold. I shook so much, my teeth chattered. Do you know the really funny thing? When I looked at him, he was shaking too. My cold and perfect George, trembling like a jelly. So you told him about the baby? Oh, yes. Well, that's something. And he told me about his vasectomy. What? Funny old life, isn't it? So that's what £30,000 looks like. I don't understand why we have to pay the tenants cash. Well, this way they don't have to declare it. It's money directly into their hands, and anyway, David Knight always works in cash. It wouldn't surprise me if he was mafia. We don't have mafia in Primrose Hill, Ben. Have you been in the laundrette? It seems to me the most important tenant is Mrs. Matthews, flat 4. If she goes, the others will follow suit. What did she say when you spoke to her? Well, she hasn't got a phone. We'll have to go round there. I'll offer her 7,000. Everyone's got their price. But that sort of money should be out of there like a whippet. Which one shall I wear? The Paisley. Okay. Make her feel sorry for you. Τρία ανέθεσαν σε ιδιωτικό